Από πίσω μου είναι οι ταπιτσαρίες που έβαλα μόνη μου και βγήκαν πάρα πολύ stylish. Την άλλη φορά εγώ έβαψα το υπνοδωμάτιο σε γαλάζιο χρώμα και τώρα τα χέρια μου έφτασαν στις ταπιτσαρίες που τα πήρα από Τέμου εντωμεταξύ και η γάτα μου είναι επίσης έτοιμη για την καινούρια αποστολή ανακαίνησης. Πήρα 15 ρολά με ταπιτσαρίες και αυτό θα με έφτανε να καλύψω όλο το σπίτι. Καλά, μπορεί λίγο να υπερβάλλω, αλλά θέλω να πω ότι πήρα πολλά και μου έμειναν. Με αυτοπεποίθηση και χαρά, εγώ ξεκίνησα να βάζω τις ταπιτσαρίες. Το σημαντικό είναι να μην φοβάσαι τις ταπιτσαρίες, για να στρώνουν καλά. Εσύ είσαι ο άνθρωπος και η ταπιτσαρία είναι ταπιτσαρία και πρέπει να στρώσει όπως την λες να στρώνει, αλλιώς τίποτα δεν θα βγει. Κάτι τέτοιο μου έλεγε η γιαγιά μου όταν βάζαμε τις ταπιτσαρίες στο χωριό. Οπότε έχω κάποια εμπειρία με τις ταπιτσαρίες. Αυτές που βάζω τώρα είναι και πανεύκολες γιατί κολλάνε μόνο τους και εγώ είχα μία απορία αν θα κολλήσουν καλά. Αλλά τελικά κόλλησαν τόσο καλά που θα βγουν μαζί με τον τοίχο που μας χωρίζει με τους γείτονες. Και αυτό καλύτερα να μην γίνει, εννοείται. Σε μισή ώρα το μισό τοίχο ήταν έτοιμο και το δωμάτιο φαινόταν ήδη πιο χαρούμενο. Την ημέρα είναι πολύ φωτεινό και πέφτει πολύ φως εδώ μέσα. Βλέπετε, δεν ήταν και κάτι δύσκολο να βάλω ταπιτσαρίες. Πιο πολλή ώρα ετοιμαζόμουν ψυχολογικά για να τα βάλω. Τελευταία πινελιά και τέλος. Κοιτάω και δεν μπορώ να το πιστέψω. Επιτέλους έβαλα τις ταπιτσαρίες. Έχω ακόμα σχέδια να βάλω κορνίζες τοίχου πάνω στις ταπιτσαρίες και να αλλάξω κάποια έπιπλα για να κοιμάμαι σαν πουλάκι εδώ μέσα.